Να σας καλησπερίσω και τον Αναστάση τον Στεφανάκη, τον πρόεδρο του Kids Save Lives, τα παιδιά σώζουν ζωές, και τον Αλέξανδρο Μουράτη, παλιό μου φίλο από τα πολύ παλιά χρόνια, ο οποίος αποτέλεσε τη γέφυρα για να κάνουμε την επαφή μας με αυτόν τον σύλλογο και να διαπιστώσουμε τις δράσεις που αναπτύσσει και αν μπορούμε να τους βοηθήσουμε κι εμείς. Λοιπόν, καλησπέρα και στους δυο σας. Καλησπέρα Αλέξανδρε. Καλησπέρα παλιά μου φίλε, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας φιλοξενείς στην ωραία σου συχνότητα. Η ωραία μου συχνότητα είναι στη διάθεσή σας, όποτε έχετε κάτι να ανακοινώσετε, κάτι να πείτε. Αυτή είναι η εκπομπή, μια ζεστή αγκαλιά που μπορεί να χωρέσει τα πάντα. Και χωράει τα πάντα, από κοινωνικά θέματα, από πολιτική, από καλλιτέχνες, μέχρι και μαγειρική έχουμε κάνει σε αυτή την εκπομπή. Λοιπόν, πρόεδρε μου, να σε ευχαριστήσω γιατί ξέρω ότι ο χρόνος σου είναι πολύτιμος. Τι ακριβώς είναι αυτός ο σύλλογος τώρα, τι θαυμαστά πράγματα κάνετε? Πρώτα απ' όλα να πούμε πως εκπροσωπώ μια μεγάλη κοινότητα 500.000 ανθρώπων. Τόσους έχει επηρεάσει το Kids Save Lives. Δημιουργήθηκε μέσα από το πρόβλημα. Ως διασώση του ΕΚΑΒ, που από την Αθήνα η υπηρεσία με έστειλε στην Κασάνδρα Χαλκιδικής πριν 20 περίπου χρόνια, αναγνώρισα το πρόβλημα του χρόνου που ανέφερες και εσύ. Πως οποιοσδήποτε μπορεί να πάθει οτιδήποτε. Αν πάθει κάτι σοβαρό, όπως μια καρδιακή ανακοπή, ένα σοβαρό τραυματισμό, μια αιμορραγία, ο χρόνος παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στο αν θα επιβιώσει ή όχι. Δυστυχώς, καμία υπηρεσία του κόσμου δεν μπορούμε να διακτηνήσουμε τα ασθενοφόρα και να φτάσουν δίπλα σε αυτόν που του συνέβη κάτι πολύ έτσι κρίσιμο και να φτάσει σε 1, 2, 3 λεπτά. Θα φτάσει στην επαρχία σε 20 λεπτά, σε 50, σε 60 και ίσως και περισσότερο, ανάλογα με τα χιλιόμετρα που θα κληθεί να καλύψει. Οπότε έχουμε χάσει τον ασθενή, περιμένοντας το ασθενοφόρο. Και τον είχαμε χάσει τον ασθενή. Το 2007 που πήγα στην Κασάνδρα Χαλκιδικής, τρέχαμε με τη μεγαλύτερη ταχύτητα που μπορεί να τρέξει ένα ασθενοφόρο σε ένα κακό οδικό δίκτυο και όταν φτάναμε ήταν αργά σε περιστατικά καρδιακής ανακοπής που δεν μπορούσε πλέον να ξεκινήσει η καρδιά, δεν μπορούσαμε να κάνουμε στους ασθενείς αυτά που ήδη γνωρίζαμε. Και καμιά φορά λίγο πιο σύντομα, αν φτάσετε εσείς οι διασώστες ή οι εθελοντές διασώστες, όχι μόνο οι επαγγελματίες, μπορείτε να τον αναστήσετε, να το πω έτσι με εισαγωγικά, αλλά επειδή καθυστερήσατε λίγο περισσότερο από ό,τι δεν έπρεπε, παθαίνουν μόνιμες βλάβες στον εγκέφαλο, γιατί δεν πηγαίνει αίμα στον εγκέφαλο και δημιουργούνται βλάβες. Πόσο είναι το όριο? 3,5 λεπτά. Σε 3 λεπτά ξεκινάνε μόνιμες βλάβες στον εγκέφαλο που ποτέ δεν θα επανέλθουν στην κανονική τους λειτουργία. Αυτό το πρόβλημα αναγνωρίστηκε το 2007. Αυτό που εγώ όφιλα να κάνω ως άνθρωπος, ως πολίτης, ήταν να στείλω επιστολές σε υπηρεσίες, σε υπουργεία. Ήμουν αρκετά επίμονος, παρόλα αυτά καμία δεν απαντήθηκε. Τι ζητούσες με τις επιστολές σου? Περισσότερους διασώστες, περισσότερα ασθενοφόρα, έτσι ώστε να ακροβοληθούμε και να καλύπτουμε πιο κοντινές αποστάσεις. Να είχαμε περισσότερα ασθενοφόρα. Ναι. Άρα θα φτάναμε πιο γρήγορα. Το έστειλες και σε κρατικές υπηρεσίες? Το στείλαμε εκεί που έπρεπε να το στείλουμε. Και σε υπηρεσίες και σε υπουργεία. Άρα μετά αυτές τις επιστολές που δεν απαντήθηκαν, μετά, μαζί με τη συνάδελφό μου την Κατερίνα, πήραμε μία απόφαση. Εφόσον κανείς δεν ανταποκρίνεται, εμείς οφείλουμε να κάνουμε κάτι για τις κοινότητες που ήμασταν υπεύθυνοι με το ασθενοφόρο μας. Αποφασίσαμε να γίνουμε εκπαιδευτές ενός ευρωπαϊκού οργανισμού, του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Αναζωογόνησης. Ταξιδέψαμε μέχρι την Αθήνα γι' αυτό. Πού τους βρήκατε αυτόν τον οργανισμό? Το βρήκατε μέσα στο διαδίκτυο? Είναι ο ανώτερος επιστημονικός φορέας υπήρου μας σε θέματα αναζωογόνησης. Μάλιστα. Βρήκαμε πού υπάρχει εκπαίδευση, πήγαμε στην Αθήνα και επιστρέψαμε εκπαιδευτές από την Αθήνα. Και κάποια στιγμή εκεί το 2009-10 ξεκινήσαμε μαζί με την Κατερίνα να εκπαιδεύουμε τις κοινότητες. Όταν επιστρέψαμε, δες εδώ Αλέξανδρε κάτι οξύμορο, όταν επιστρέψαμε και ξεκινήσαμε τις δωρεάν εκπαιδεύσεις στις κοινότητες, παρόλο που το προσφέραμε δωρεάν και παρόλο που τους είπαμε ελάτε να σας εκπαιδεύσουμε έτσι ώστε εσείς να προστατεύετε τις οικογένειές σας, τους φίλους σας, τους συγχωριανούς σας, δεν ερχόντουσαν. Γιατί δεν έχουμε γαλουγηθεί με την έννοια του εθελοντισμού, ότι πρέπει εγώ να γνωρίζω πρώτες βοήθειες για το καλό του συνανθρώπων μου. Δεν μας μεγάλωσαν έτσι, δεν υπήρχαν τέτοια μαθήματα στα ελληνικά σχολεία.
Άρα λοιπόν αυτή τη στιγμή ο μέσος Έλληνας πιστεύει, και το γνωρίζω αυτό από πρώτο χέρι, πως δεν είναι για μένα οι πρώτες βοήθειες. Αν συμβεί κάτι θα καλέσω τις υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης και αυτές θα τρέξουν να τους βοηθήσουν. Ναι, αυτά δεν μαθαίνονται στα σχολεία. Είναι κομμάτια της τέχνης της ζωής που αγνοείται εντελώς. Τουλάχιστον στην ελληνική εκπαίδευση, δεν ξέρω στο εξωτερικό τι γίνεται. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ την εργασία μου, τη δουλειά μου ως διασώσης του ΕΚΑΒ, σε μεγάλο βαθμό την έμαθα μέσα από άλλα προγράμματα διεθνή που είχα συμμετάσχει, που τα βάλανε όλα τα κουτάκια στη θέση τους μετά και ήξερα πώς να βοηθήσω ανθρώπους. Και πώς τους πείσατε να έρθουν? Δεν τους πείσαμε. Ερχόντουσαν από κοινότητες των 1.000 ανθρώπων 30, 40 και εκεί το αναγνωρίζαμε αυτό το πρόβλημα. Πώς κάτι πρέπει να αλλάξει. Κάποιοι γονείς φέραν μαζί και τα παιδιά τους. Και εκεί έγινε ένα μεγάλο Big Bang. Ήταν μια έκπληξη ότι τα παιδιά πρώτα από όλους με ενθουσιασμό σηκώθηκαν να εκπαιδευτούν με πρακτική εξάρτηση στα εκπαιδευτικά μας προπλάσματα και μάλιστα ήταν καλύτεροι από τους γονείς, γιατί είναι σφουγγάρια. Τις κούκλες δηλαδή, είχατε κούκλες που κάνατε πρακτική άσκηση και επάνω. Ναι. Και εκείνη τη στιγμή φωτίστηκε έτσι το μυαλό μας και είπαμε αυτή είναι η λύση. Εφόσον τα παιδιά είναι πιο ενθουσιώδεις στο να μάθουν και να βοηθήσουν και είναι καλύτερα στις δεξιότητες, μήπως πρέπει να τηλεφωνήσουμε σε όλους τους διευθυντές των σχολείων της Κασάνδρας Χαλκιδικής, έτσι ώστε να τους εκπαιδεύουμε 100% μέσα στο σχολείο. Αυτό έγινε και δημιούργησε το Kids Save Lives μετά από 5 χρόνια αγώνα. Κάπου το 2015, εφόσον είχαμε εκπαιδεύσει πολλούς ανθρώπους στην Κασάνδρα, στη Μακεδονία γενικότερα, σε νησιά του Βόρειου Αιγαίου κυρίως, μας δόθηκε έτσι μια πρόταση στο να κάνουμε έναν οργανισμό καινούριο. Πώς έγινε αυτό, πότε έγινε αυτό? Το 2016 ξεκινήσαμε. Αυτή τη στιγμή είμαστε ένας οργανισμός, ένα παιδί, 9 ετών, 8 ετών κάπου εκεί και έχουμε κάνει σπουδαία πράγματα πιστεύω έτσι για τα δεδομένα της Ελλάδας. Χωρίς να πληρώσει κανείς, σου εκπαιδεύσαμε περίπου 600.000 ανθρώπους. Ο μεγαλύτερος αριθμός αυτών είναι μαθητές, γι' αυτό και ονομάσαμε τον οργανισμό μας «Τα παιδιά σώζουν ζωές». Τους εκπαιδεύουμε όλους, μικρούς, μεγάλους, επαγγελματίες υγείας, εκπαιδευτικούς. Πάντοτε όμως η κύρια στόχευση και εξειδίκευσή μας θα είναι τα παιδιά. Έχουμε καταφέρει μέχρι και φέτος να μπούμε σε 5.050 σχολεία. Μιλάμε για πολλές αποστολές από εκατοντάδες εθελοντές εκπαιδευτές, οι οποίοι πιστεύουν πάρα πολύ σε αυτό, εργάζονται πάρα πολύ σκληρά, αφιλοκερδώς. Κανείς από το Kids Save Lives δεν πληρώνεται για αυτό που κάνει. Αλέξανδρε, εσύ πώς έμαθες για αυτόν τον σύλλογο, αυτόν τον οργανισμό και πώς έκανες επαφή μαζί τους? Το λέω διότι πολλοί ίσως ακούγοντας την εκπομπή να θέλουν να βοηθήσουν, να συμμετέχουν σε αυτή την κοινωνική σταυροφορία στην οποία ξετυλίγεται σε όλη την Ελλάδα. Αλέξανδρε μου, ήταν εντελώς τυχαίο. Κάποια φίλη, η Ρένη Θωμαΐδου, μου είπε ότι κάπου στους εθελοντές προστασίας Πανοράματος υπάρχουν κάποια μαθήματα κάθε Δευτέρα, κάθε Τρίτη, έλα να τα παρακολουθήσεις. Πήγα εκεί, ενθουσιάστηκα από τα μαθήματα και έτσι έγινε ένας κρίκος, μια που με έστειλε στο Kids Save Lives. Και από εκεί και πέρα άλλαξε η ζωή μου. Είμαι, όπως λέω, ένας μεγάλος έφηβος στο Kids Save Lives. Κάθε χρόνο αυτό που παίρνω από την αγάπη των παιδιών, από τη δραστηριότητα των παιδιών, αλλά κυρίως από τα παιδιά που πάω και εκπαιδεύω στα σχολεία, είναι κάτι άλλο. Θα το πούμε λίγο αργότερα. Δηλαδή είσαι πόσα χρόνια στο Σύλλογο? Είμαι γύρω στα 5-6 χρόνια στο Σύλλογο. Ναι. Όχι πολύ, αλλά ούτε και λίγο. Ναι, αν έχει 9 χρόνια ζωής πρόεδρε, 5 χρόνια είναι καλά. Πόσοι παίρνουν μέρος σε αυτήν, εγώ τη βάφτισα σταυροφορία, πόσοι άνθρωποι είστε και πώς μπορεί κανείς να σας βρει? Δηλαδή, υπάρχει ιστοσελίδα? Καλά, για πες μας. Ωραία. Είμαστε αυτή τη στιγμή η μεγαλύτερη ομάδα της Ελλάδος σε αριθμό εκπαιδευμένων, πιστοποιημένων εκπαιδευτών. Είναι περισσότεροι από 600 και βρίσκονται σε όλη την Ελλάδα. Συνεχώς έρχονται κοντά μας και άλλοι άνθρωποι. Μπορούν εύκολα, πάρα πολύ εύκολα να μας βρουν οι ακροατές σας στο site kidsavelives.gr ή σε όλα τα social media. Έχουμε πολύ δυνατά social media, έχουμε ομάδα έφηβων νέων ανθρώπων που τα αναπτύσσουν. Άρα λοιπόν εκεί μπορούν να μας στείλουν ένα μήνυμα και να μας ρωτήσουν πώς μπορώ να μάθω πρώτες βοήθειες, πώς μπορώ να μάθω κάρπα ή πώς μπορώ να υποστηρίξω το Kids Save Lives, γιατί χρειαζόμαστε βοήθεια σίγουρα. Μάλιστα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή πόσοι είναι έτοιμοι να τρέξουν αν χτυπήσει το τηλέφωνο?
Μιλάμε τώρα για το κομμάτι της διάσωσης, από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι, οι 600 εθελοντές εκπαιδευτές και άλλες 600.000 άνθρωποι μπορούν οποιαδήποτε στιγμή συμβεί κάτι να τρέξουν και να βοηθήσουν σε ένα περιστατικό καρδιακής ανακοπής. Εκεί θα κάνουν κάρπα, εκεί μπορούν να τρέξουν να βρουν και έναν αυτόματο εξωτερικό απεινιδωτή. Είναι αυτές οι συσκευές που χορηγούν ειδικό ρεύμα για να ξεκινήσει μια καρδιά και πάλι. Μπορούν να αντιμετωπίσουν πνιγμόνια από ξένο σώμα σε ένα εστιατόριο ή σε ένα σχολείο, σε ένα κηλικείο. Μπορούν να αντιμετωπίσουν τροχές, συγκρούσεις, αιμορραγίες. Είναι έτοιμοι γι' αυτό. Έχουν τα όπλα για να αντιμετωπίσουν αυτά τα προβλήματα. Mm-hmm. Πόσος χρόνος χρειάζεται για να αποκτήσεις αυτές τις γνώσεις? Αλέξανδρε, εσύ πόσο χρόνο χρειάστηκες? Διότι θα πει κάποιος, εγώ πνίγομαι, δεν μπορώ όλη τη μέρα, έχω δουλειές, έχω τη γυναίκα μου, τα παιδιά μου, τα πάω στο χορό, να τα πάω στα αγγλικά, δεν προλαβαίνω. Για να τις αποκτήσεις τις βασικές γνώσεις χρειάζεται να παρακολουθήσεις ένα σεμινάριο βασικής υποστήριξης ζωής. Να αφιερώσεις 6 ώρες από το χρόνο σου μια Κυριακή και αποκτάς την γνώση. Από εκεί και πέρα όμως θα χρειαστεί συνέχεια να τις βελτιώσεις τις τέτοιες. Θα ήθελα να συμπληρώσω, θα το πει αργότερα βέβαια και ο Αναστάσης, ότι υπάρχει η σωτήρια εφαρμογή που έχει το Kids Save Lives, το I Save Lives, με την οποία εφαρμογή, πες Αναστάση τι ακριβώς σημαίνει. Μπορώ να βοηθήσω. Αφού εκπαιδεύσαμε πολύ κόσμο και αφού φροντίσαμε να μπουν πολλοί απεινιδωτές και σε σχολεία και σε κοινότητες, γιατί δεν υπήρχαν απεινιδωτές στην Ελλάδα, τώρα έχουμε γύρω στις 3.500, αναγνωρίσαμε πως πάλι δεν σωζόντουσαν ανθρώπινες ζωές. Το πρόβλημα ήταν ότι... Εντοπίσατε το λόγο? Τον εντοπίσαμε. Ναι. Αν στη διπλανή οικοδομή συνέβαινε μια καρδιακή ανακοπή, εγώ που ξέρω και που είχα απεινιδωτή δεν θα μπορούσα να βοηθήσω, γιατί δεν θα το γνώριζα. Και κάπως έτσι πριν 3 χρόνια σκεφτήκαμε να δημιουργήσουμε ένα app, το οποίο είναι δωρεάν, το ονομάσαμε I Save Lives, εγώ σώζω ζωές, με το οποίο ο κάθε πολίτης κατεβάζοντάς το μπορεί να ενεργοποιήσει τους first responders, τους πρώτους ανταποκρινόμενους που έχουν εκπαιδευτεί και να πει ότι με 2-3 κλικ, ότι σε αυτό το σημείο, σε αυτό το στίγμα κάποιος κινδυνεύει, μπορείς να τρέξεις να με βοηθήσεις. Το iSave Lives έχει χρησιμοποιηθεί σε περισσότερα από 1.200 επίγοντα περιστατικά. Γνωρίζουμε ότι αυτή τη στιγμή έχουν επανέλθει στη ζωή 39 θύματα καρδιακής ανακοπής. Μάλιστα εδώ μέσα μπορούμε να βρούμε και παιδιά που έσωσαν παιδιά και εκατοντάδες άλλα είναι τα επίγοντα περιστατικά που κλήθηκαν να τρέξουν και να βοηθήσουν οι εθελοντές μας, οι εκπαιδευμένοι πολίτες και τα παιδιά που είχαμε εκπαιδεύσει. Και όλο αυτό δημιουργεί μια καινούργια κατάσταση στην Ελλάδα που δεν υπήρχε. Ήταν το πρώτο ανθρωπιστικό σωματείο, σύλλογος, οργανισμός, πώς το λέτε, που δημιουργήθηκε στην Ελλάδα, έτσι δεν είναι? Δεν υπήρχε κάτι άλλο προηγουμένως, κάτι παρόμοιο? Δεν γνωρίζω για κάτι άλλο που έχει την ταυτότητα τη δική μας, που ασχολείται με την εκπαίδευση, τους απεινωτές, την τεχνολογία και τη διάσωση. Δεν γνωρίζω κάτι άλλο και τα αποτελέσματα είναι πολύ σημαντικά. Και πλέον έρχονται βραβεύσεις που εγώ προσωπικά δεν τις περίμενα και δεν εργαστήκαμε για αυτό το σκοπό, αλλά ήρθαν βραβεύσεις από την Αμερική. Σε πανευρωπαϊκό, σε παγκόσμιο επίπεδο. Βεβαίως. Ήρθε το πρώτο βραβείο στον κόσμο από την Αμερικάνικη Καρδιολογική Εταιρεία και από την Παγκόσμια Ομοσπονδία Αναισθησιολόγων. Μάλιστα. Και έχετε πάρει και πολλά άλλα και σας κάλεσε και ο Πρωθυπουργός του Μαξίμου για να δώσει τα συγχαρητήριά του. Ναι. Εκεί έγινε κάτι σημαντικό. Μας έδωσε τα συγχαρητήριά του, μετέδωσε το μήνυμα της κάρπα με τα ίδια του τα χέρια, να καταλάβουν όλοι μικροί και μεγάλοι πως όλοι οφείλουμε να ξέρουμε κάρπα. Αν δεν γνωρίζουμε, είμαστε και εμείς μέρος του προβλήματος. Πρέπει να βρούμε 3, 4, 5, 6 ώρες, να πούμε στο Kids Save Lives, εκπαίδευσέ με όποτε μπορείς. Και κάτι σημαντικό που έγινε εκείνη την ημέρα... Έπιασε την Υπουργό Παιδείας να της πει, βάλε υποχρεωτικό μάθημα... Ναι. Την καρδιοαναπνευστική ανάνυψη. Ναι. Είναι μια πρόταση δηλαδή του Kids Save Lives από το 2018 προς το Υπουργείο Παιδείας. Τους κάναμε 3 συγκεκριμένες προτάσεις. Να δημιουργηθεί ένα θεσμοθετημένο μάθημα κάρπα για όλους τους μαθητές χωρίς διάκριση, παιδιά δημοτικού, γυμνασίου και λυκείου. Κάτι που αντίστοιχα συμβαίνει σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες και στην Αμερική. Να πιστοποιηθούν υποχρεωτικά. Εσείς θα τους εκπαιδεύατε ή θα εκπαιδεύσετε τους δασκάλους για να μπορούν να εκπαιδεύουν? Εμείς εκπαιδεύσαμε μέχρι τώρα το 70% των σχολείων. Αλλά το σωστό και για να έχει μεγαλύτερο αποτέλεσμα είναι οι εκπαιδευτικοί, αφού εμείς τους κάνουμε εκπαιδευτές,
Ένας εκπαιδευτικός, παραδείγματος χάρη ο εκπαιδευτικός φυσικής αγωγής, αντί να κάνει 35 ώρες φυσική αγωγή, τις κρύες μέρες, τις βροχερές μέρες, ας κάθονται μέσα και 5 ώρες το χρόνο, ας μαθαίνει κάρπα και πρώτες βοήθειες στα παιδιά. Αυτή είναι η πρότασή μας. Να έχει προμηθευτεί το σχολείο όμως κούκλες για να μπορέσει να έχει ουσία αυτό το πράγμα. Θα πρέπει να παραγγελθούν εκπαιδευτικά προπλάσματα και εκπαιδευτικοί απεινωτές αντίστοιχα με τους απεινωτές που έχει παραγγείλει το Υπουργείο Παιδείας. Τώρα, αυτή τη στιγμή, διενεργείται ένας διεθνής διαγωνισμός με σκοπό να μπουν 7.500 απεινιδωτές στα ελληνικά σχολεία. Ήταν κάτι που είχαμε συζητήσει με τον προηγούμενο Υπουργό Παιδείας, τον κύριο Πυρακάκη. Είχαμε τρέξει μια δράση όπου κάναμε δωρεά 100 απεινιδωτές στα ελληνικά σχολεία. Και στο πλαίσιο αυτής της συζήτησης είπαμε ότι πρέπει όλα τα σχόλια να έχουν απεινιδωτές. Μάλλον αυτό προχώρησε και τώρα το Υπουργείο Παιδείας τρέχει αυτόν τον διεθνή διαγωνισμό. Πόσο κοστίζει περίπου, πόσο κοστίζει ένας απεινιδωτής? Παλιά ήταν ακριβή. Ωστόσο, μετά από την επίσκεψή μας στον κύριο Βεσιρόπουλο, που τότε ήταν υφυπουργός Οικονομικών, και τη συνάντησή μας αργότερα και με τον κύριο Σταϊκούρα, τον Υπουργό Οικονομικών, μειώθηκε το ΦΠΑ από το 24% στο 6%. Πλέον κοστίζουν 900 ευρώ, 1.000-1.100 ευρώ, συσκευές που θα κρατήσουν 30 χρόνια και θα σώζουν ζωές για 30 χρόνια. Πρέπει να το έχουμε στα σχολεία μας, στις κοινότητές μας, στις εταιρείες μας, όπου υπάρχουν άνθρωποι. Γιατί καλή η εφαρμογή για να τρέξω σε διπλανή πολυκατοικία που κάποιος έχει πρόβλημα, αλλά αν είχα και έναν απεινιδωτή στα χέρια μου, ίσως θα μπορούσα να κάνω καλύτερη δουλειά. Αλέξανδρε, καταλαβαίνω τη δυσκολία του πράγματος, και οικονομική και νομική, αλλά... Είναι εύκολα πλέον. Να σου πω τι κάναμε από το 2016. Ναι. Από το 2016, επειδή γνωρίζαμε ότι υπάρχουν λίγοι απεινιδωτές, χαρτογραφήσαμε όλους τους απεινιδωτές της Ελλάδος και υπάρχουν μέσα στην εφαρμογή. Ο κάθε πολίτης που θα κατεβάσει το iSave Lives θα μπορεί να δει στο σπίτι του ή στην εργασία του, στα γύρω τετράγωνα, που υπάρχουν απεινιδωτές. Υπάρχουν τηλέφωνα υπευθύνων που οποιαδήποτε στιγμή θα μπορέσει να τρέξει, να τον πάρει και να βοηθήσει το θύμα της καρδιακής ανακοπής που είναι κάτω και εκείνη τη στιγμή είναι ανάμεσα στη ζωή και στο θάνατο. Μάλιστα. Πρέπει να έχεις κάνει μια προετοιμασία νωρίτερα, βέβαια, να δεις γύρω σου ποιοι απεινιδωτές υπάρχουν. Γιατί εκείνη τη στιγμή πάνω στο άγχος, λίγο δύσκολα. Να ξέρεις γύρω από το σπίτι σου ότι το τάδε φαρμακείο απ' έξω έχει έναν απεινιδωτή. Τρέξε να τον πάρεις. Τώρα, είπες άγχος και σκέφτηκα. Σου έτυχε να έχεις κάποιον που έχει σταματήσει η καρδιά του και του κάνεις καρδιοαναπνευστική ανάνυψη. Έχεις άγχος εκείνη τη στιγμή, έχεις αγωνία να μείνει, να σταματήσει? Έχουν μαζευτεί από πάνω διάφοροι και σου λένε δώσ' του ένα χαστούκι, δάγκασέ του ταυτί, και δίνουν τις συμβουλές σου τέτοια. Τι κάνεις? Εκείνη την ώρα πρέπει να είναι δίπλα μόνο αυτοί που ξέρουν, έτσι. Επαγγελματίες υγείας, όταν έρθουν φεύγουμε εμείς. Εμείς πάμε να προλάβουμε, να δώσουμε τις πρώτες βοήθειες μέχρι να έρθουν αυτοί. Βέβαια το άγχος είναι μεγάλο. Μου είχε περιστατικό στα Μικονιάτικα όπου μένω, μου είχε περιστατικό ένας άνθρωπος είχε πάθει ανακοπή μέσα, βγήκε από τη θάλασσα, σώθηκε τελικά και με απεινίδωση και με τέτοια. Κόντεψα να λιποθυμίσω εγώ. Είναι το άγχος, η αλήθεια είναι, αλλά μετά η ευχαρίστηση που αισθάνεσαι είναι άλλο πράγμα. Έσωσε έναν άνθρωπο. Πόση ώρα του έκανες ανάνυψη? Δεν του έκανα εγώ ανάνυψη, αλλά τον κράτησα. Είχαμε τον απεινιδωτή δίπλα. Δεν είχε σταματήσει ακόμα η καρδιά του να χτυπάει, αλλά ήταν 4 εκπαιδευμένοι από τον οικισμό από πάνω του, μέχρι την ώρα που ήρθε και του δίνανε πρώτες βοήθειες, μέχρι την ώρα που ήρθε το ασθενοφόρο. 4 εκπαιδευμένοι σε έναν οικισμό. Μεγάλο ποσοστό. Είχαμε δημιουργήσει. Ναι. Ναι, έχουμε δημιουργήσει γύρω στα 7-8 εκπαιδευμένα άτομα εκεί που μπορούν με ένα τηλεφώνημα να έρθουν σε ένα περιστατικό. Και έχουμε και την Καλλικράτεια δίπλα που έχει ένα πολύ εκπαιδευμένο δίκτυο και συνεργαζόμαστε και με αυτούς. Άρα, Αλέξανδρε, ήταν παρολίγων πνιγμός, από ό,τι καταλαβαίνω, ανέπνεε. Ανέπνεε, δεν είχε πάθει καρδιακή ανακοπή ακόμα. Ήταν παρολίγων πνιγμός. Ναι, και πέσαμε από πάνω του. Είχαμε τον απεινιδωτή του οικισμού stand-by, αλλά εν πάση περιπτώσει πάλι ήταν... Αν πάθαινε τελικά καρδιακή ανακοπή, είπαμε ότι όλα έχουν να κάνουν με το χρόνο και τις πιθανότητες. Εφόσον ο απεινιδωτής ήταν δίπλα, είχε σχεδόν 90% πιθανότητες να επιβιώσει. Αν έφτανε σε 5 λεπτά, 50% πιθανότητες να επιβιώσει. Καταλαβαίνουμε σιγά σιγά πόσο σημαντική είναι σε ένα θύμα καρδιακής ανακοπής. Ναι, και ξαναλέω ότι 5 λεπτά μπορεί να επιβιώσει σε ένα ποσοστό που είπες, αλλά δεν ξέρουμε τι βλάβες θα προκαλέσει στον εγκέφαλο. Αν κάνουμε κάρπα,
δεν θα υπάρχουν ευλάβες. Ναι. Γιατί πουσάροντας αυτή τη σταματημένη καρδιά, πάλι στέλνουμε Πιέζοντας αίμα στον εκεί εγκέφαλο. στην άκρη του στέρνου. Άρα μπορεί να κάνουμε και 10 και 15 και 20 Ναι. λεπτά κάρπα και να σωθεί και να βγει περπατώντας από το νοσοκομείο, μιλώντας κανονικά. Μάλιστα. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο, Πρόεδρε. Αυτά όλα που κάνετε χρειάζονται κάποιο χρήμα. Υπάρχει κάπου χρηματοδότηση? Θα σου πω ότι μέχρι πριν 3 χρόνια πονέσανε πολύ οι τσέπες μας. Ναι, Είναι το ακριβώς φαντάζομαι. σπορ ο εθελοντισμός. Ο πρώτος εξοπλισμός που ήρθε στο Kids Save Lives ήταν από χρήματα δικά μου, του πατέρα μου, με σκοπό να πάρουμε τα πρώτα εκπαιδευτικά προπλάσματα, τους πρώτους εκπαιδευτικούς απεινιδωτές. Όλος ο εξοπλισμός είναι αντικείμενο δωρεών. Δηλαδή κάποιοι άνθρωποι που μας άκουσαν, μας είδαν σε μια εκπομπή, αποφάσισαν να μας στείλουν προπλάσματα και απεινιδωτές. Ακόμα και τα ταξίδια που κληθήκαμε να κάνουμε όλα αυτά τα χρόνια τα πληρώναμε εμείς. Κάποιες φορές ο δήμαρχος, ένα μέλος του Συλλόγου Νέων και Κηδεμόνων μας βοηθούσαν έτσι ώστε να καλύψει τα έξοδα μετακίνησης. Μέχρι που κάναμε ένα συμβόλαιο με το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Αναζωογόνησης να μπορούμε να προσφέρουμε και πιστοποίηση, που αυτό αφήνει λίγα έτσι ευρώ στο Kids Save Lives για να πληρώνει όλες αυτές τις αποστολές. Πέρσι μόνο κάναμε 994 αποστολές σε όλη την Ελλάδα. Είναι δύσκολο, γι' αυτό και λέμε συχνά ότι χρειαζόμαστε υποστήριξη. Αποφεύγουμε όμως να ζητάμε χρήματα, δεν θέλουμε ο κόσμος να παρεξηγήσει το τι κάνει το Kids Save Lives και ποιο είναι το κίνητρό μας. Ζητάμε συνήθως υποστήριξη σε εκπαιδευτικές κούκλες, σε εκπαιδευτικά προπλάσματα. Το ένα σετ κοστίζει γύρω στα 500 ευρώ, το οποίο θα κρατήσει 5, 6, 7 χρόνια. Θα εκπαιδεύσουμε πάρα πολλά παιδιά. Και κάπως έτσι συνεχίζουμε. Υπάρχει ευλογία, πιστεύω. Γιατί να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, να έχουμε εκπαιδεύσει ένα μεγάλο μέρος του ελληνικού πληθυσμού χωρίς χρήματα, είναι κάτι έξω από αυτόν τον κόσμο και από τα όνειρα που είχαμε. Και είμαι σίγουρος ότι είστε και οι δυο γεμάτοι περηφάνεια που προσφέρετε αυτά τα πράγματα στον κόσμο. Ξέρω ότι είστε σεμνοί εσείς και δεν θέλετε να το λέτε, αλλά αν είχαμε ακόμα μερικούς τέτοιους ήταν ακόμα πιο καλά τα πράγματα. Και αν είχαμε ακόμα άλλους μερικούς τέτοιους θα ήταν ακόμα πιο καλά τα πράγματα. Και ίσως ο εχθρός πρώτα είναι η αδιαφορία πιθανότατα που υπάρχει στο κοινωνικό σώμα, ίσως η έλλειψη γνώσης, γιατί κάποιοι μπορεί να το πούνε έλα μωρέ καλά τώρα σιγά τι έγινε τώρα, ή εγώ θα κάνω αυτή τη δουλειά, εγώ θα σώσω άνθρωπο, έχουμε και τους γιατρούς. Ναι, αλλά υπάρχουν κάποιες λεπτομέρειες που σε ξεφεύγουν, γιατί όσο πρέπει να τρέξει ο γιατρός ή ο επίσημος διασώσης. Δεν έχουμε γιατρούς, εγώ θα έλεγα. Οι γιατροί είναι στα νοσοκομεία. Το νοσοκομείο δεν θα βγει έξω να μας βοηθήσει. Είναι χρέος μας αυτό, πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε, πως αν εγώ δεν γνωρίζω πρώτες βοήθειες, τότε ο διπλανός μου δεν έχει μάλλον ελπίδα να επιβιώσει. Παραδείγματος χάρη στην πνιγμονία από ξένο σώμα. Στραβοκατάπιε ένα παιδί ή ένας μεγάλος σε ένα εστιατόριο, σε ένα σπίτι. Το ασθενοφόρο θα κάνει να έρθει σε λίγα έως αρκετά λεπτά. Ο άνθρωπος αυτός όμως σε μισό λεπτό, ένα λεπτό, επειδή δεν θα μπορεί να αναπνεύσει, θα πέσει κάτω, θα σταματήσει η αναπνοή του, θα πεθάνει, αν δεν είμαι εγώ δίπλα του εκπαιδευμένος. Άρα είμαστε η μόνη ελπίδα ο ένας για τον άλλον. Αυτό είπαμε ότι η έλλειψη ίσως κάποιου ενθουσιασμού, η έλλειψη γνώσεων, η έλλειψη του αισθήματος της κοινωνικής αλληλεγγύης από κάποιους δεν βοηθάει και είναι ένας εχθρός, ένας αντίπαλος. Υπάρχουν άλλα προβλήματα στον Σύλλογο που πρέπει σήμερα να αντιμετωπιστούν είτε με τη βοήθεια του κόσμου, των πολιτών, είτε με τη βοήθεια την κρατική? Το επόμενο υπάρχει ένα μεγάλο έλλειμμα που έχει το Kids Save Lives. Αυτή τη στιγμή δεν έχει ένα κτίριο το οποίο να είναι η βάση του Kids Save Lives, να έχει τον εξοπλισμό, τα πρωινά να έρχονται τα σχολεία εκεί. Χρειαζόμαστε στη Θεσσαλονίκη ένα μεγάλο οικοδόμημα το οποίο να μπορεί να φιλοξενεί σχολεία, οικογένειες και να προσφέρει από το πρωί μέχρι το βράδυ εκπαιδεύσεις. Ζητάμε αριστερά-δεξιά να μας παραχωρηθεί ένας τέτοιος χώρος για 20-30 χρόνια. Ελπίζω κάποια στιγμή να βρεθεί ένα ίδρυμα, μια εταιρεία, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει πρόβλημα οικονομικό και να μας πει Kids Save Lives, χρησιμοποιήστε αυτόν τον χώρο και κάντε αυτό που γνωρίζετε. Οι προτάσεις σας αυτή τη στιγμή, είπες ότι κάνατε προτάσεις από το 2018 σε κυβέρνηση, σε σωματεία, σε φορείς, σε πολίτες, δεν ξέρω. Υπάρχουν προτάσεις αυτή τη στιγμή που πρέπει να κάνετε και να σας ακούσουν? Ένα βέβαια είναι ο χώρος, ενώ πρακτικές προτάσεις. Το άλλο είναι δώστε μας λεφτά, γιατί όλα αυτά θέλουν κάποια έξοδα και εδώ μιλάμε για θέματα ζωής και θανάτου και εντάξει, το κράτος. Άρα τι άλλο υπάρχει? Από το κράτος, για να σε διευκολύνω,
και να απαντήσω, ζητάμε κυρίως ένα πράγμα, να αλλάξει τους νόμους. Να δημιουργήσει νόμους κοινής ωφελίας που έχουν δημιουργηθεί σε άλλα κράτη του κόσμου που δείχνουν ότι αποδίδουν. Παραδείγματος χάρη, το πιο απλό θα σου πω. Στη Δανία εδώ και δεκάδες χρόνια εκπαιδεύουν τα παιδιά από την πρώτη τάξη του δημοτικού, στην κάρπα και τις πρώτες βοήθειες. Στη Δανία επίσης, χωρίς να αλλάξει κανένας άλλος παράγοντας, σε 10 χρόνια μετρήσαν το ποσοστό επιβίωσης των θυμάτων καρδικής ανακοπής, τριπλασιάστηκε. Άρα λοιπόν πρέπει με νόμο του κράτους να γίνει μάθημα κάρπα στα σχολεία, με νόμο του κράτους να πιστοποιήσουμε όλους τους εκπαιδευτικούς έτσι ώστε αυτοί να προστατεύουν τα παιδιά μας, με νόμο του κράτους αυτός που θέλει να βγάλει δίπλωμα να υποχρεώνεται να βγάλει και ένα πτυχίο πρώτων βοηθειών μέσα σε 5-6 ώρες, να φοράνε κράνος από τη μικρή ηλικία τα παιδιά και άλλη μια σειρά νόμων που έχουμε προτείνει, παραδείγματος χάρη. Είναι παράνομο να κολυμπάς μέχρι τις σημαδούρες που σου λέει ο νόμος, ότι επιτρέπεται μέχρι τις σημαδούρες να κολυμπάς. Είναι παράνομο. Αν εγώ έχω προβλήματα υγείας, είμαι άνω των 65 ή μικρό παιδί, είναι νόμιμο να πάω εκεί? Όχι, δεν είναι νόμιμο και θα σε σκοτώσει αυτό αν το κάνεις. Η Ελλάδα πονάει από τους πνιγμούς, κάθε χρόνο χάνονται κοντά στους 400 ανθρώπους. Αυτή η πνιγμή, συγγνώμη, ναι. Για να μην το ξεχάσω, διότι καλά, ο φίλος μου είναι πιο νέος από μένα. Εγώ έχω και μια ηλικία και μερικά πράγματα τα ξεχνάμε. Αυτοί οι πνιγμοί έχουν σχέση με το αν θα φας και θα κάνεις μπάνιο ή αυτός είναι ένας μύθος? Είναι πρόβλημα. Κανονικά θα πρέπει να τρώμε και μετά από 3 ώρες να κάνουμε μπάνιο. Γιατί εκείνη την ώρα που κολυμπάς δεν θέλεις κιόλας να κάνεις και μετό, να σου έρθει το φαγητό σου να βγει προς τα έξω. Και εκτός του. Και υπάρχει και κάτι άλλο, όταν τρως, ζαλίζεσαι και πιο εύκολα. Εκείνη την ώρα πρέπει να ξεκουραστείς. Να πούμε το εξής, ότι μπορούμε να προβλέψουμε πάρα πολλούς πνιγμούς στην Ελλάδα, θα πρέπει να υπάρχει ένα stop μέχρι πού μπορεί να πηγαίνει ένα παιδί, μέχρι πού μπορεί να πηγαίνει ένας ηλικιωμένος, γιατί αποδεικνύεται ότι άνω του 80% των πνιγμών είναι 65χρονοι και άνω, οι οποίοι έχουν προβλήματα υγείας. Στεφανία νόσο, έχουν περάσει από εμφράγματα, έχουν περάσει από εγκεφαλικά, έχουν αστάθεια, έχουν προβλήματα υγείας που κολυμπάνε βαθιά. Το πρόβλημα υγείας πυροδοτείται, ζαλίζονται και απλά αθόρυβα μπαίνουν μέσα στο νερό. Ο πνιγμός δεν είναι όπως αυτό που φανταζόμαστε με την Αλίκη Βουγιουκλάκη που φωνάζει βοήθεια, βοήθεια. Ναι. Αυτός που πραγματικά κινδυνεύει σιωπηλά, αθόρυβα, μπαίνει μέσα στο νερό και δεν τον καταλαβαίνει κανείς. Πρέπει να αλλάξουμε τους νόμους και σε αυτό. Στα πλοία να υπάρχουν παντού αυτόματοι εξωτερικοί απεινιδωτές. Στα λεωφορεία, στο μετρό. Όπου υπάρχει μέσο μαζικής μεταφοράς πολλών ανθρώπων, όπου υπάρχει σταθμός, θα πρέπει να υπάρχουν αυτές τις σωτήρες συσκευές, όπως αντίστοιχα υπάρχουν και οι πυροσβεστήρες. Έχουμε προβλέψει, παραδείγματος χάρη, για μια φωτιά. Για μια καρδιά. Ναι, σωστό. Και εμείς οι μεγάλοι πρέπει να κολυμπάμε 2-2, Αλέξανδρε. Ναι. Όχι μόνοι μας. Μπορούμε να δώσουμε κάποιες πρακτικές συμβουλές στον κόσμο? Είναι εύκολο, θα έχει νόημα? Πολύ εύκολο. Γιατί είναι θεωρητικές. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Ωραία. Αν πούμε ότι ο άνθρωπος μπορεί να πολλά πράγματα και να κινδυνεύσει. Αν τα ονομάσουμε προβλήματα, όλα έχουν λύσεις. Παραδείγματος χάρη, όταν σταματήσει μια καρδιά και δεν αναπνέει ένας άνθρωπος, η λύση είναι με 2 χέρια ακριβώς στο κάτω μέρος του στέρνου να συμπιέζουμε αρκετά γρήγορα και δυνατά, κάνοντας θωρακικές συμπιέσεις. Αν γνωρίζουμε να δώσουμε αποτελεσματικές εμφυσίσεις, ανά 30 συμπιέσεις θα πρέπει να δίνουμε και 2 εμφυσίσεις, το φύλλο της ζωής. Αλλιώς, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να συμπιέζουμε με το ρυθμό 1 και 2 και 3 με αυτή τη συχνότητα την καρδιά ασταμάτητα μέχρι να φτάσει ο απεινιωτής. Έτσι αντιμετωπίζουμε το πρόβλημα της καρδιακής ανακοπής. Δηλαδή και 10 λεπτά και 1/4, 20 μέχρι λεπτά να μην απογοητευτούμε και πούμε αυτός πέθανε, πάει, τέλειωσε. Όχι. Εμείς θα συνεχίσουμε να τον κάνουμε. Θα συνεχίσουμε μέχρι να φτάσει στο ασθενοφόρο, μέχρι να φτάσει ο απεινωτής. Τελείωσε το ένα πρόβλημα. Η πνιγμονία από ξένο σώμα δημιουργεί ασφυξία επειδή έχω ένα ξένο στέρεο σώμα εδώ στο λαιμό μου και δεν μπορώ να αναπνεύσω. Ο διπλανός μου πρέπει να έρθει κοντά μου, να οδηγήσει τον κορμό μου και το κεφάλι μου στην κατηφόρα και με το χέρι που είναι στις πλάτες να με χτυπήσει 5 φορές πολύ δυνατά ανάμεσα στις ομοπλάτες. Να τραντάξουμε δηλαδή τους πνεύμονες που έχουν μέσα αέρα με σκοπό να φύγει προς τα έξω αέρας και να παρασύρει το ξένο σώμα. Δηλαδή τον βγάζουμε στην αμμουδιά
αυτών Μιλάμε που για πίνουν. πνιγμόνη Αυτό είναι τώρα. πνιγμός. Για πνιγμόνη μιλάμε. Ναι, η πνιγμόνη είναι ένα κομμάτι Ωραία. του φαγητού. Σε ένα παιχνίδι. κέντρο ένα παιδί καρφώνεται ένα κομμάτι στο λαιμό του. Πολύ ωραία. Εκεί το παιδάκι πώς θα το βάλεις να είναι κατηφορικό, στιγμή που πού το βύχει. βάλεις? Με τα δύο μου Ναι. χέρια τον αναγκάζω να σκύψει ελαφρώς προς τα εμπρός. Εκεί που κάθεται το βάζεις να σκύψει. Έτσι ώστε Ναι. το στόμα να είναι στην κατηφόρα. Και με το πίσω χέρι που είναι στις ομοπλάτες θα το χτυπήσω 5 φορές γενναία Ναι. ανάμεσα ομοπλάτες με σκοπό να τραντάξουμε και να βγει. Δεν βγήκε. Ίσως να έχεις ακούσει για τη λαβή Heimlich. Θα Ναι. πάω από πίσω, Ναι. θα αγκαλιάσω την Χειρισμός κοιλιά Heimlich. στο πάνω μέρος, θα οδηγήσω τα δύο μου χέρια στο πάνω μέρος της Ναι. κοιλιάς και θα τραβήξω προς τα μέσα και πάνω την κοιλιά. Εκεί είναι το διάφραγμά μου. Θα πιέσει το διάφραγμα τους πνεύμονες και θα πετάξει πιο δυναμικά αέρα και μάλλον θα το πετάξει προς τα έξω. Ένας ανέστος άνθρωπος που ζαλίστηκε σε μια εκκλησία θα πρέπει να τον γυρίσουμε πλάγια όπως ξαπλώνουμε το βράδυ στο κρεβάτι. Γιατί δεν θέλουμε να έχουμε ανάσκελα τους ανέστητους, μπορεί να κλείσει ο αραγωγός τους ή μπορεί να κάνουν και εισρόφηση αν κάνει εμετό. Ναι. Στον πνιγμό, Καμιά φορά μπορεί να πέσει η γλώσσα πίσω και να σκεπάσει Πάρα τους πολύ ωραία το αραγωγούς, λες. οδούς. Εδώ υπάρχει ένας μηχανισμός, η βάση της γλώσσας χαλαρώνει, που είναι ένας μεγάλος μυς η γλώσσα μας. Δεν είναι μόνο αυτό το μικρό κομματάκι που βλέπουμε στον καθρέφτη. Συνεχίζει προς τα πίσω και η βάση της γλώσσας χαλαρώνει όταν είμαστε ανάσκελα και κλείνει το δρόμο της αναπνοής. Αν το βάλω πλάγια, δεν θα υπάρχει αυτή η βαρύτητα να κλείσει τον αραγωγό. Ναι. Και άλλες καταστάσεις. Μάλιστα. Μπορούμε να μιλάμε δηλαδή για αρκετή ώρα, να πιάσουμε όλα τα ενδεχόμενα, αλλά εγώ θα πρότεινα στους ακροατές να βρούνε στο Instagram, στο Facebook, στο TikTok, το Kids Save Lives και να στείλουν ένα μήνυμα ότι θέλω να εκπαιδευτώ. Υπάρχουν το 99% των προγραμμάτων μας προσφέρονται δωρεάν. Ας μας παρακολουθήσουν είτε από απόσταση είτε και με φυσική παρουσία. Και αυτοί και τα παιδιά τους. Μάλιστα. Και εφόσον κατεβάσουν την εφαρμογή Save Lives, θα έλεγα ότι εκεί υπάρχουν καθοδηγούμενοι κάρποι. Υπάρχουν βίντεο που σου δίνουν αυτό που είπε τώρα ο Αναστάσης, το δείχνουν σε εικόνα τι θα κάνεις. Το πώς το Και κάνουμε. πολλά βίντεο στο YouTube που δείχνουν πώς να αντιμετωπίσεις μια δύσκολη κατάσταση. Αλλά πάντοτε η πρακτική εξάσκηση είναι το καλύτερο από όλα. Σωστά. Μάλιστα. Είπαμε νομίζω αρκετά πράγματα ενδιαφέροντα, πολύ χρήσιμα. Ίσως τα πιο χρήσιμα που έχουν ακουστεί σε αυτή την εκπομπή, γιατί πρόκειται για την ίδια την ζωή μας. Δεν πρόκειται ούτε για πολιτικές θεωρίες, ούτε για καλλιτεχνικές τάσεις. Να σας ευχηθώ καλή δύναμη, καλή αντοχή, έμπνευση, κουράγιο, καλή επιτυχία. Καλά, οι επιτυχίες πάντα καλές είναι, θα μου πεις. Δεν ξέρω αν έχετε να προσθέσετε κάτι. Αλλιώς θα Κάτι έχω μπορούμε να το πω, θα κλείσουμε. κάνει το κλείσιμο σίγουρα ο Πρόεδρος. Αλλά κάτι έχω να πω, έχει πέσει προηγουμένως ότι είμαστε ευχαριστημένοι για την προσφορά που δίνουμε. Η προσφορά αυτή που κάνουμε είναι αφίδρομη. Δηλαδή εκπαιδεύουμε τους μαθητές μας, αλλά μας εκπαιδεύουν και αυτοί. Παίρνουμε πράγματα από αυτούς. Θυμάμαι πέρσι τα Χριστούγεννα, ένας μαθητής μάζεψε τα χρήματα από το χαρτζηλίκι του για να πάρει ένα πρόπλασμα στο σχολείο του. Ένας άλλος μάζεψε για να πάρει έναν αναπνευστή στο σχολείο. Υποχρεώσεις που είναι της πολιτείας. Μάλιστα. Όχι Ναι, τέτοιο. Αυτό το πράγμα είναι ένα μάθημα για μας. Προχθές είχα μάθημα στο Ενεγίλ, σε ένα ειδικό σχολείο. Τα παιδιά με περιμέναν έξω στην πόρτα και με τραβήξαν μέσα στην τάξη. Κυραλέκο, το μάθημα γρήγορα, ανυπομονούσαν. Στο τέλος του μαθήματος μου λένε πώς μπορούμε να γίνουμε εκπαιδευτές του ΚΙΣ, τα παιδάκια του τόσο πολύ. Αυτό το πράγμα είναι μάθημα για μας. Επίσης είναι μάθημα για μας ότι πήραν πέρσι μέρος τα παιδιά στο διαγωνισμό των σχολείων και ήρθαν με ποσοστό 99% πρώτα στα ειδικά σχολεία και κερδίσαν έναν απεινιδωτή. Εντάξει, είναι μεγαλείο αυτό το πράγμα. Επομένως μαθαίνουμε εμείς. Ναι, είναι και ένα κίνητρο όταν εκπαιδεύουμε. βλέπεις ότι αυτή η πράξη σας, η εκπαίδευσή σας μετράει και έχει αποτέλεσμα και ενθουσιάζει κάποιο κόσμο περισσότερο. Είπες τα νέα παιδιά, ίσως έπρεπε και οι μεγάλοι να συγκινηθούν περισσότερο. Οι μεγάλοι ίσως είναι πληγμένοι στα καθημερινά τους. Δεν ξέρω. Δεν υπάρχει όριο ηλικίας. Αλέξανδρε, να σου πω ότι εγώ από την εγγονή μου έχω μια απόσταση μισού αιώνα, έτσι. Ναι. Τώρα εγώ είμαι εκπαιδευτής και τώρα μπήκε και η Δομηνίκη, είναι εκπαιδεύτρια του Kids Save Lives
και σε λίγο θα μπει και ο Αλέξανδρος ακόμα πιο μικρός. Επομένως δεν υπάρχει τέτοιο. Δεν υπάρχει, απλώς ο ενθουσιασμός ίσως είναι πιο έντονος στα παιδιά. Είπε ο πρόεδρος πριν ότι η μεγάλη λίγο ήταν καχύποπτη, λίγο βαριότανε, λίγο δεν ξέρω τι συνέβαινε. Μια αποτροπή δεν έχει σημασία. Όλοι στην οικογένειά μας. Αυτό είναι. Πρόεδρε, να κλείσουμε. Έχουμε κάτι να πούμε, αφήσαμε κάτι. Να κλείσουμε. Εγώ θα προσθέσω σε αυτό που λέει και ο Αλέξανδρος ότι ο εθελοντισμός δεν έχει ηλικία. Στο Kids Save Lives υπάρχουν εθελοντές 5 ετών και 85 ετών. Ναι. Άρα νομίζω ότι αν πούμε ότι υπάρχουν κάποιες χιλιάδες άνθρωποι που μας ακούνε, τους περιμένουμε να έρθουν κοντά στην οικογένειά μας, να μας γνωρίσουν και αν μας αγαπήσουν να συνεχίσουν μαζί μας. Τις Κυριακές να περνάμε μαζί, σε κάποια σχολεία να πηγαίνουμε μαζί, θα αλλάξει η ζωή τους, θα ομορφύνει. Ναι. Λοιπόν, εδώ να σταματήσουμε, να σας ευχαριστήσω για δεύτερη φορά, δεν σας επαρκούν 2 ευχαριστώ σε αυτή τη δουλειά που κάνετε. Να πω πως συζητήσαμε με τον πρόεδρο του Kids Save Labs, τον Αναστάση Στεφανάκη. Ήταν το μέλος του συλλόγου και καλός μου φίλος ο Αλέξανδρος Μουράτης. Μας έδωσαν μια προτροπή να προσπαθήσουμε να συμμετέχουμε σε αυτή τη μεγάλη εθελοντική κίνηση που έχει σχέση κυριολεκτικά με την ίδια μας τη ζωή. Θα τα ξαναπούμε την επόμενη Δευτέρα στις 7 το απόγευμα. Μέχρι τότε να περνάτε καλά.